Σετ κρεβατοκάμαρες για όλα τα γούστα. Κρεβατοκάμαρα Oval, κατασκευασμένη από φυσικό ξύλο Dries. Η συρταριέρα και τα κομμωδίνα είναι κατασκευασμένα με καμπύλες στις γωνίες, ενώ έχουμε επιλέξει ένα υπέροχο κεραμικό για την επιφάνεια. Το κεφαλάρι είναι πεντεδημένο με ύφασμα διάβροχο και αλέκιαστο σε υφή ψάθας. Και οι τραβέρσες κάνουν πραγματικά τη διαφορά, αφού το ξύλο με το ύφασμα πλέκονται με απόλυτη επιτυχία σαν puzzle. Κρεβατοκάμαρα Ariel, κατασκευασμένη και αυτή από φυσικό ξύλο Dries. Συνδυάζει υπέροχα το ξύλο και το ύφασμα στο κεφαλάρι. Τα ξύλινα πηχάκια, όπου και να μπουν, εντυπωσιάζουν. Διαθέτει μεταλλικά πόδια, τα οποία μπορούν να αφαιρεθούν και να γίνει με αποθηκευτικό χώρο. Περιλαμβάνει 2 κομμωδίνα και συρταριέρα με καθρέφτη, όπου φυσικά το πηχάκι επαναλαμβάνεται και εδώ. Κρεβατοκάμαρα Orion διαθέτει μια μεγάλη μαλακή αποσπόμενη μαξιλάρα για να ακουμπάτε. Όποτε τη βαρεθείτε, την αφαιρείτε και μένει μόνο του το ξύλινο κεφαλάρι, απλό, λιτό και απέριτο. Είναι κατασκευασμένη από φυσικό ξύλο Dries Rustic με ρόζου. Τα κομμωδίνα και η συρταριέρα δεν διαθέτουν πόμολα, αλλά εσοχές για να διατηρούν ένα πιο μήνυμα λίφος. Εσύ έχεις μονό ή διπλό κρεβάτι?